Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Γιατί εννοείται ότι είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο και για κάθε like που κάνετε στα βίντεό μου. Και αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και από την Αυστραλία μέχρι τον Καναδά. Οι δύο άκρες του κόσμου. Επίσης την πολύ αγαπημένη μας Κύπρο, τα κορίτσια μου τα υπέροχα, έχω πολλά κορίτσια αγαπημένα στην Κύπρο. Θέλω να υπενθυμίσω για μία ακόμη φορά πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να ταυτίζεστε απόλυτα. Γιατί μπορεί να σας ταιριάζει η ιστορία που σας αφηγούμε, μα να μην ταιριάζει το τέλος, το αποτέλεσμα που θα δούμε στο άνοιγμα. Είτε είναι θετικό, είτε είναι αρνητικό. Δεν έχει καμία σημασία. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει, ό,τι σας αρέσει. Αν θέλετε να δούμε την προσωπική σας ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Πού είναι η περιγραφή? Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο. Αμέσως σας ανοίγει τους χρόνους για να επιλέξετε. Αμέσως από κάτω υπάρχει το link του καινούριου μου καναλιού και αμέσως από κάτω τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από εμένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Η αλλαγή που περιμένεις έρχεται. Και εύχομαι για όλες και για όλους να είναι καλή και ευλογημένοι. Πάμε να επιλέξετε κολοκυθούλα σήμερα. Τις λατρεμένες μου κολοκυθούλες. Λοιπόν, χρυσή, λευκή, σωμών. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε ποια είναι αυτή η αλλαγή που περιμένεις. 4 μπαστούνια, παιδιά, τι ωραία κάρτα. Είναι αυτή η αλλαγή που περιμένετε, είναι μια κάρτα που αναφέρεται σε αλλαγές. Πολλές φορές όταν εμφανίζεται, στέλνει και αυτό το μήνυμα, δηλαδή ότι η ζωή σου από εδώ και μπρος θα ακολουθήσει ένα καινούριο δρόμο. Δηλαδή, μπορεί αυτό να είναι μια καινούρια δουλειά, μια αλλαγή καριέρας, έτσι, μια καινούρια καριέρα. Μπορεί να είναι μια καινούρια σχέση. Σε κάθε περίπτωση είναι μια εξαιρετική κάρτα θεμελίωσης και δηλώνει το πρώτο στάδιο μιας διαδικασίας ότι έχει ολοκληρωθεί. Μπορεί να έχετε πετύχει ή να πετύχετε έναν πρώτο στόχο και να ανοίγετε τα φτερά σας για να πάτε στον επόμενο στόχο. Πάντοτε η καρτούλα συνεπάγεται δουλειά, σκληρή δουλειά. Δεν θα πέσει από το ταβάνι τίποτα από αυτά που περιμένετε. Νομίζω ότι το ξέρετε πάρα πολύ καλά γιατί διαφορετικά δεν θα πεταγόταν αυτή η κάρτα. Και την κρατάω εδώ γιατί είναι μια υπέροχη θετικότατη κάρτα, η οποία όπως σας είπα είναι σαν να μας απάντησε αμέσως και μας είπε η αλλαγή έρχεται σε κάποιον από όλους αυτούς τους τομείς ή και σε όλους αυτούς τους τομείς. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Τη δική σας καρτούλα. Άπα, τι ωραία κάρτα που έχετε. Ήλιος, ήλιος.
Μα εντάξει, έχετε ένα συγκλονιστικό άνοιγμα, πάρα πολύ ωραίο, χαίρομαι τόσο πολύ όσο δεν φαντάζεστε, γιατί εδώ έχουμε και μία κάρτα, θα μου πείτε δεν έχουμε ολοκληρώσει το άνοιγμα και μη βιάζεσαι, μην προτρέχεις. Όμως, θα σας πω το εξής, ότι η Μεγάλη Αρκάνα πάντοτε είναι πολύ πιο ισχυρή στις ενέργειές της από τη Μικρή Αρκάνα. Και ο ήλιος είναι μία κάρτα ο οποίος κρατά η ενέργειά του για έναν ολόκληρο χρόνο. Και θεωρώ ότι μπορεί εσείς για κάποιους άλλους λόγους, θα τους πω σε λίγο, να επιθυμείτε μια αλλαγή. Εγώ θέλω να εστιάσω λίγο στη δική σας αυτή κάρτα, γιατί δεν θεωρώ ότι εμφανίστηκε τυχαία. Να σας πω κάποια πράγματα, γιατί πραγματικά θα χαρώ πάρα πολύ αν κάποια στιγμή μου γράψετε ένα μήνυμα, ένα σχόλιο, εν πάση περιπτώσει, ότι εμένα ήρθε αυτή η επιτυχία που μου είπες. Θα χαρώ πάρα πολύ και το εύχομαι ολόψυχα. Ο ήλιος λοιπόν είναι η κάρτα η οποία φυσικά, αφού είναι το σύμβολο του φωτός, φέρνει τη ζωή και είναι η κάρτα της θετικής σκέψης, του ενθουσιασμού, της αισιοδοξίας, της ατομικότητας, των ταλέντων. Φέρνει διάβγεια πολλές φορές μετά από μια δύσκολη περίοδο στη ζωή μας, ακόμα και αν εμείς νιώθουμε ότι όλα είναι μαύρα και άραχνα. Έρχεται αυτός ο ήλιος και λέει, εγώ είμαι εδώ για σένα. Όλα θα πάνε καλά. Ολοκλήρωση, επιτυχία, τα πάντα όλα. Βεβαίως μπορεί να μιλά και για αποκαλύψεις. Είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα αναφορικά με θέματα υγείας και ανάρρωσης. Είναι σούπερ. Μπορεί να δηλώνει προαγωγή, επιβράβευση, πραγματοποίηση ενός στόχου, σιγουριά, πλούτη. Δεν υπάρχει και κάτι. Εν τω μεταξύ είναι και συνδεδεμένη με τα παιδιά πάρα πολύ, οπότε μπορεί να δηλώνει ακόμα και αν το επιθυμείτε να μείνετε έγκυος, να κάνετε ένα παιδάκι κλπ. Οπότε γι' αυτό ήθελα να σας τα πω όλα αυτά τα υπέροχα, για αυτή την συγκλονιστική κάρτα. Για κατά τη γνώμη μου η καλύτερη κάρτα που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα, τον Ταρό. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε ίσως κάποιους από τους λόγους που εσείς επιλέξατε, παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Υπάρχει λοιπόν περίπτωση να θέλετε να συμβεί μία αλλαγή σε αισθηματικό επίπεδο, δηλαδή να είστε ερωτευμένοι, να αγαπάτε κάποιον άνθρωπο και είναι σαν να είναι ένα φωτεινό σημείο στη ζωή σας, ο ήλιος στη ζωή σας, το κέντρο του κόσμου σας, όλα αυτά είναι πιθανά και προφανώς δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, φαντάζομαι, οπότε αυτή είναι και η αλλαγή που θέλετε να δείτε στη ζωή σας. Από εκεί και πέρα μπορεί να είναι και οτιδήποτε από αυτά που σας έχω αναφέρει και αναφορικά με την υγεία και αναφορικά με τα επαγγελματικά και τα οικονομικά σας. Οπότε έχουμε εδώ πέρα, είπαμε, τα πάντα όλα τέλεια. Δεύτερη καρτούλα, εδώ έχουμε το 7 σπαθί. Το 7 σπαθί είναι μία από τις έτσι λίγο ζώρικες κάρτες που έχουμε στην Ταρό, γιατί είναι συνδεδεμένη με το ψέμα, την κλοπή, την εξαπάτηση, την απιστία. Και όλα αυτά δυστυχώς είναι και βάση σχεδίου, δεν είναι μία επιπόλαιη στιγμή, ας πούμε, που έκανε κάποιος ένα λάθος. Αν θυμάστε, τι θυμήθηκα τώρα. Λοιπόν, με τη λέξη λάθος, τι θυμήθηκα συνειρμικά. Αν θυμάστε έναν τραγουδιστή, δεν θα τον κατονομάσω βέβαια, που αναφερόταν σε ένα στιγμιαίο λάθος. Ναι, δεν είναι έτσι αυτή η κάρτα εδώ, δεν είναι στιγμιαίο το λάθος, είναι οργανωμένο το έγκλημα. Δεν ξέρω αν σας έχει κάποιος προδώσει, σας έχει πληγώσει, σας έχει απατήσει. Από εκεί και πέρα, αναφορικά με τα επαγγελματικά σας, εάν έχετε μία καταπληκτική ιδέα,
παρακαλώ πάρα πολύ να προσέχετε με ποιον θα τη μοιραστείτε. Η Πότη Σκούπα, μάλιστα, να το παλικάρι εδώ το καλό, η Πότης Γλυκούλης. Λοιπόν, έχουμε εδώ αστρολογική αντιστοιχεία, είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Πολύ ωραία. Θα το δούμε στην εξέλιξή του, έτσι, τι θα γίνει. Προς το παρόν, οι πρώτες αυτές ενέργειες μπορεί να είναι δικές σας. Η εμπειρία μου λέει ότι έτσι συμβαίνει. Έρωτας είναι η αιτία. Και τον ήλιο, παιδιά, και τον ήλιο θα τον αφήσω εδώ, και τον ήλιο. Είναι δυνατόν. Εντάξει. Αυτές τις δύο καταπληκτικές κάρτες, ναι, τις αφήνω εκεί, γιατί η ενέργειά τους πρέπει να είναι κοντά μας. Περισσότερο κοντά σας βέβαια. 5 πεντάκτηνα. 10 μπαστούνια. Ο διάβολος. Καλά που ανοίξαμε και αυτές τις δύο ωραίες κάρτες. Όχι μόνο αυτές τις δύο, αλλά και και η τελευταία, η Πότης Κούπα. Καλούλης είναι. Επιτέλους, εντάξει. Άνοιξε λίγο το άνοιγμα εδώ με το αστέρι. 3 μπαστούνια. Και η Πότης σπαθί. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε εδώ. Δεν ξέρω αν είστε πάρα πολύ αγχωμένες και αγχωμένοι, στρεσαρισμένοι πολύ για μία κατάσταση. Ή μπορεί να είστε γιατί έχετε φορτωθεί στην πλάτη σας πολύ περισσότερα από αυτά τα οποία μπορείτε να φέρετε εις πέρας. Και βέβαια είναι πολύ λογικό να νιώθετε ότι έχετε λυγίσει κάτω από αυτό το βάρος. Έχετε λυγίσει. Νιώθετε εγκλωβισμό, νιώθετε ότι δεν μπορείτε να κάνετε τίποτε απολύτως για να ξεφύγετε από μια δύσκολη κατάσταση την οποία βιώνετε. Όμως μέσα σας, και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, δεν έχετε χάσει και την ελπίδα και την πίστη ότι κάτι μπορεί να αλλάξει. Βλέπω ότι θα κάνετε κάποιες διορθωτικές κινήσεις. Και κυρίως για μένα αυτό πάει προς τα επαγγελματικά, παιδιά. Έχω την αίσθηση λοιπόν ότι θα κάνετε κάποιες διορθωτικές κινήσεις, ότι θα δώσετε τον καλύτερο εαυτό σας, θα κάνετε πολύ μεγάλη προσπάθεια, έτσι, θα δώσετε τα πάντα όλα όπως λέμε. Και μία πολύ μεγάλη αλλαγή έρχεται στη ζωή σας. Όντως δηλαδή. Εδώ αυτός ο υπότης, ο οποίος ναι έχει πολύ ψηλές ενέργειες και αυτός μπορεί να φέρει στρες και άγχος κλπ. Παρόλα αυτά φέρνει αλλαγές, λύσεις προβλημάτων, επειδή έχει πάρα πολύ έντονο το αίσθημα του δικαίου, πολλές φορές έτσι εμφανίζεται για να αποκαταστήσει και μια αδικία. Άρα γι' αυτό σας λέω ότι κάτι θα γίνει πάρα πολύ ωραίο. Μας το έχουν επιβεβαιώσει και αυτές οι δύο πρώτες καρτούλες εδώ. Θεωρώ ότι όντως ναι, η αλλαγή που περιμένετε θα έρθει. Τώρα, σε ποιον τομέα, αναλόγως την περίπτωση του καθενός σας, δεν μπορώ να την γνωρίζω, αλλά εμένα μου κάνει περισσότερο για επαγγελματικό, παιδιά. Οκ, εντάξει, τρελό. Λοιπόν, αστέρι δεύτερη φορά, παιδιά. Δεύτερη φορά αστέρι στο άνοιγμά σας και θεωρώ ότι είστε πάρα πολύ σούπερ. Το αστέρι είναι μια κάρτα την οποία την αγαπώ πάρα πολύ, την ξεχωρίζω δηλαδή. Είναι μάλλον μία από αυτές που ξεχωρίζω, έτσι. Γιατί έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, έχει θετικές ενέργειες, μας δίνει καινούριες ευκαιρίες να ξεκινήσουμε πράγματα στη ζωή μας. Εκεί ιδιαιτέρως πολλές φορές όταν νομίζουμε ότι
όλα έχουν χαθεί. Όχι, λέει το αστέρι, τίποτα δεν έχει χαθεί. Ετοιμάσου να λάμψεις και πάλι. Είναι η αχτίδα φωτός που έρχεται και μας ζεσταίνει την καρδιά πρώτα απ' όλα. Και μετά και όλα τα υπόλοιπα. Είναι απόλυτα θεραπευτική κάρτα της ψυχής και του σώματος. Οπότε το θεωρώ δεδομένο μέσα από αυτό το υπέροχο άνοιγμα ότι η αλλαγή που περιμένετε θα έρθει και θα είναι και πολύ μεγαλύτερη και πολύ πιο θετική από ό,τι και αν έχετε φανταστεί. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Και ξέρετε τώρα τι άλλο μου ήρθε συνειρμικά. Έχω διαβάσει μερικές φορές κάποια σχόλια στα βίντεο που λένε ότι ποτέ δεν κάνω ωραία ανοίγματα. Δηλαδή με θετική έκβαση αυτό. Μα είμαστε στα καλά μας. Οκ, ασχολίαστο. Πάμε παρακάτω. Αυτά τα υπέροχα για εσάς και σας τα εύχομαι μέσα από την ψυχή μου, αγαπημένες και αγαπημένοι, να έρθει η αλλαγή που ποθείτε και να νιώσετε να έρθετε εδώ, στην ευτυχία, τη χαρά, την αισιοδοξία και όλα τα υπόλοιπα υπέροχα που φέρνει ο ήλιος στη ζωή μας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, τη λευκή μας κολοκυθούλα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε την αλλαγή που περιμένεις. Τέσσερα πεντάκτηνα. Έχω την εντύπωση, αν θέλετε, μου το γράφετε στα σχόλια, αν θέλετε, ότι εσείς δεν θέλετε, κάποιες από εσάς βέβαια, όχι όλοι, αλίμονο, δεν θέλετε και τόσο πολύ την αλλαγή, δεν θέλετε καμία αλλαγή. Θέλετε μία πρώτερη κατάσταση να επιστρέψει σε εσάς. Είτε αυτό, ό,τι και αν αφορά, αλλά πιθανότατα να αφορά κάτι αισθηματικό. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Γιατί έχουμε το 4 πεντάκτηνο. Τα τεσσάρια είναι κάρτες που δύσκολα μετακινούνται από τη θέση τους. Είναι σαν ένα τραπέζι, έτσι, 4 πόδια για να μην μπαλατζάρει. Τα πεντάκτηνα είναι πάρα πολύ αργά στις εξελίξεις τους. Άρα έχουμε 2 στα 2 και είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας. Και βεβαίως η κτήση και η κτητικότητα δεν περιορίζεται στα υλικά αγαθά, ούτε στην ακίνητη περιουσία. Είναι και για τους ανθρώπους και για τα αισθήματα και για τις καταστάσεις. Άρα λοιπόν, εδώ, εγώ πιστεύω ότι κάποιοι από εσάς θέλετε την αλλαγή, αλλά όχι την αλλαγή, την αλλαγή παύλα επιστροφή σε κάτι που έχετε βιώσει στο παρελθόν. Βέβαια στα αισθηματικά δεν είναι και τόσο θετική κάρτα, γιατί μπορεί να δημιουργεί ζήλιες, σκηνές υλοτυπίες και τέτοια. Καθώς επίσης πολλές φορές μπορεί να σημαίνει η κάρτα ότι ήσασταν ή είστε σε μία σχέση η οποία δεν λειτουργεί καλά και εσείς παρόλα αυτά μένετε σε αυτή τη σχέση. Για να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Η υπότις πεντάκτηνο, τι λες τώρα? Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Πολύ πεντάκτηνο, παιδιά. Τι έγινε εδώ τώρα? Η αλήθεια είναι ότι ούτε αυτός ο υπότης φέρνει αλλαγές. Τι συμβαίνει με εσάς? Κάτι συμβαίνει σήμερα, έτσι. Παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί δεν θέλετε καμία αλλαγή, τίποτα, όλα όπως είναι θέλετε. Λοιπόν, όλοι οι υπότες φέρνουν κάποιες εξελίξεις. Ο συγκεκριμένος είναι πάρα πολύ αργός και επειδή στα πεντάκτηνα δεν αρέσουν οι εκπλήξεις, τα ξαφνικά όλα αυτά δεν τα θέλουν καθόλου, είναι πάρα πολύ αργός. Βεβαίως είναι ο πιο σταθερός από όλους τους υπότες, αλλά πολλές φορές όταν εμφανίζεται δηλώνει ότι δεν αλλάζει και τίποτα.
Μάλιστα, εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου. Και όμως, αγαπημένες και αγαπημένοι, η αλλαγή θα έρθει είτε το θέλετε είτε δεν το θέλετε. Γιατί η κάρτα του θανάτου, που δεν έχει καμία σχέση φυσικά με το φυσικό θάνατο, και αναφέρεται στις αλλαγές, στη μεταμόρφωση, στην αναγέννηση ενός ανθρώπου, και για να καταλάβετε ακόμα καλύτερα τι ακριβώς σημαίνει η κάρτα αυτή, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού, στην ταρό των Δρυΐδιδων, μια πάρα πολύ όμορφη ταρό, έχω συγκρατήσει και πάντοτε λέω την ερμηνεία που αναγράφεται στο βιβλίο, στην ταρό των Δρυΐδιδων. Λοιπόν, για τη συγκεκριμένη κάρτα πάντα βέβαια, έτσι, όχι κάτι άκυρο. Πόσο μεγάλο πάθος το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η αλλαγή, εγώ θεωρώ ότι θα έρθει, είναι μεγάλη αρκάνα, είτε τι θέλετε είτε όχι, και μόνο καλό θα σας κάνει. Μη σας τα λέω εγώ, δεν με πιστεύετε. Άσος κούπα. Εντάξει, δεν σας πιάνει κανείς, εδώ είμαστε στον άσο κούπα. Τέλειος. Μια καινούρια γνωριμία, μια καινούρια φιλία, κάτι καινούριο, και μετά πέφτεται πάλι οι ενέργειες. Χαμός γίνεται εδώ με το 9 σπαθί. Τι έγινε παιδιά, τι έχω κάνει ανάποδα? Μόνο 2 κάρτες. Λοιπόν, οκ. Πω. Γιατί αγάπες μου, γιατί πονάτε τόσο πολύ, γιατί? Ποιος αξίζει να σας πληγώνει έτσι? Εγκράτεια. Βασίλισσα κούπα, άντε λίγο να αλλάξουμε τις ενέργειες ρε παιδιά. Και βασιλιάς κούπα, wow. Εσάς θα σας παντρέψω, τέλος. Λοιπόν, οκ. Ξεκινάμε με τον άσο κούπα και κλείνουμε με ένα υπέροχο ζευγάρι, με το βασιλιά και τη βασίλισσα κούπα. Ένα υπέροχο πραγματικά ζευγάρι. Και πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ δυνατό το μήνυμά σας, η αλλαγή θα έρθει, δεν υπάρχει περίπτωση, και αναφέρεται στα ερωτικά σας, σε εσάς, οκ. Άλλωστε το είδαμε και στις δικές σας τις πρώτες ενέργειες. Τώρα, οι 2 καρτούλες, έτσι, που είναι οι δύσκολες, είναι το 9 σπαθί και το 3 σπαθί. Το 9 σπαθί είναι η κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει ότι δεν κοιμάστε τα βράδια, ξενυχτάτε, κάνετε σκέψεις, κάνετε υποθετικά σενάρια, τα πάντα όλα αναφορικά με μία σχέση, με κάποιον άνθρωπο που σας έχει πληγώσει πάρα πολύ, που δεν είστε μαζί, που έχετε χωρίσει, και ο πόνος σας είναι πολύ βαθύς, πολύ βαθύς όμως. Αλλά παρόλα αυτά, κάνετε υπομονή, κοιτάξτε πως το βατραχάκι είναι κάτω από τη γη, κοιτάξτε. Και κάθεται το καημενούλι εκεί και περιμένει. Λοιπόν, κάνετε υπομονή και φαίνεται εδώ ότι η υπομονή σας θα ανταμοιφθεί, γιατί κλείνουμε με το απόλυτο. Όχι το απόλυτο, είναι ο αυτοκράτορας και η αυτοκράτηρα, αλλά με λίγο πιο κάτω, έτσι, λίγο πιο κάτω, σχεδόν απόλυτο είναι και αυτό το ζευγάρι, βασιλιάς και βασίλισσα κούπα. Συγκλονιστικό παιδιά, μία εξέλιξη καταπληκτική, πάρα πολύ ωραία. Δούλεψε αυτός ο άσος κούπα πάρα πολύ καλά λοιπόν, εκεί. Άλλη μία καρτούλα. Μάλιστα, και ο βασιλιάς πεντάκτηνο. Παιδιά, γίνατε μια πολύ μεγάλη παρέα εδώ τώρα.
πολύ μεγάλη παρέα. Αστρολογική αντιστοιχεία εδώ είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Τοξότη, το ζώδιο του Καρκίνου και το ζώδιο του Σκορπιού. Πολλά ζώδια έχουμε στο δικό σας άνοιγμα. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Θεωρώ, επειδή άνοιξα την καρτούλα την τελευταία ως μία πληροφορία παραπάνω, ως μία διευκρίνηση, δεν ρώτησα τίποτα, έτσι. Το άφησα στην ταρό να με οδηγήσει εκείνη. Και επειδή λοιπόν ακριβώς είναι μία κάρτα είτε διευκρινιστική είτε αποτελέσματος, θα την πάρω ως κατάσταση και όχι ως άνθρωπο, ως πρόσωπο. Ως κατάσταση λοιπόν εδώ, μια και είμαστε στις ενέργειες και τις ποιότητες της γης, είναι σαν να μας λέει ότι θα είστε μαζί και θα είστε μαζί σε μια πολύ ωραία σταθερή σχέση. Γιατί τα πεντάκτηνα έχουν αυτό το χαρακτηριστικό. Δεν μετακινούνται εύκολα, δηλαδή καταρχάς έτσι κι αλλιώς δεν τους αρέσουν οι επιπόλαιες σχέσεις, οι περαστικές κλπ. Θέλουν εκεί που είναι, εκεί να είναι. Ούτε εκπλήξεις, ούτε αλλαγές, ούτε τίποτα. Θεωρώ λοιπόν ότι ακριβώς αυτό είναι το μήνυμα εδώ, ότι θα σταθεροποιηθεί αυτή η σχέση και θα είναι η σχέση της ζωής σας. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου να έρθει αυτή η αλλαγή, να υπάρξουν αυτές οι υπέροχες εξελίξεις, ούτως ή άλλως είμαστε ακόμα υπό την επήρεια του ανάδρομου Ερμή, μέχρι τις 15 του μήνα θα τον υποστούμε, τι να κάνουμε, άρα οι επιστροφές είναι αναμενόμενες. Και φυσικά όσες και όσοι το επιθυμείτε, με το καλό να έρθει αυτή η επιστροφή στη ζωή σας. Και αυτό το υπέροχο αποτέλεσμα, έτσι, δεν είναι μόνο... Γιατί η επιστροφή μπορεί να σημαίνει πολλά πράγματα. Εδώ όμως είχε καταπληκτικές ενέργειες. Άρα είστε σούπερ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εδώ, της ομόρκολοκυθούλα μας, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε την αλλαγή που περιμένεις και θα έρθει. Κάρτα βάσης δική σας καρτούλα, 6 σπαθί. Όντως θέλετε μία αλλαγή, θεωρώ εδώ με το 6 σπαθί, το οποίο είναι μία καταπληκτική κάρτα, είναι το καλύτερο σπαθί που έχουμε. Και το μήνυμα της καρτούλας είναι ότι πολύ πιθανόν βρίσκεστε σε μία περίοδο ζωής που θέλετε με έναν τρόπο να ηρεμήσετε. Θέλετε να έρθει έτσι στη ζωή σας η γαλήνη, μετά πιθανότατα από μια καταιγίδα που μπορεί να έχετε βιώσει και η οποία σίγουρα σας έχει ταλαιπωρήσει, σας έχει κουράσει. Μπορεί αυτό να αναφέρεται είτε στα επαγγελματικά σας, είτε σε θέματα υγείας, είτε στα προσωπικά σας, έτσι, να είχατε έναν καυγά, είτε στα οικογενειακά σας, στα πάντα όλα. Το πάρα πολύ θετικό με αυτή την καρτούλα είναι ότι ακριβώς σας μεταφέρει αυτές τις ενέργειες, έτσι, και λέει ότι ναι, μετά την καταιγίδα ή μετά την τρικυμία θα γαληνέψουν όλα. Για να δούμε, θα γαληνέψουν. Λοιπόν, 9 σπαθιά. Τι έγινε παιδιά, θα ανοίξετε όλα τα σπαθιά εσείς εδώ. Λοιπόν, 9 σπαθιά είναι μια κάρτα η οποία δηλώνει ότι κάποιοι από εσάς ξαγρυπνάτε τις νύχτες, βασανίζεστε από σκέψεις, από εφιάλτες, πολύ πιθανόν,
Κάνετε σενάρια μέσα σας για κάτι που μπορεί να συμβεί ή και να μην συμβεί, γιατί συνήθως όταν ξαγρυπνάμε, οι σκέψεις δεν ανταποκρίνονται και τόσο στην πραγματικότητα. 9 κούπα. Κοιτάξτε τι όμορφα εδώ, αυτά τα υπέροχα μανιταράκια, τι όμορφα που είναι. 9 κούπα. Λοιπόν, αυτά τα μανιταράκια, τα 9 κούπα. Εγώ θεωρώ εδώ πέρα ότι αυτό το μήνυμα της κάρτας αναφέρεται στην ευχή σας, στην επιθυμία σας και την προσδοκία σας να αποκατασταθεί κάποια σχέση στη ζωή σας ή κάτι που σας έχει χαλάσει τις ισορροπίες σας. Προς το παρόν δεν έχω σαφή ένδειξη να σας πω μόνο αισθηματικά, μόνο επαγγελματικά, μόνο οικογενειακά. Γι' αυτό ισχύει για τα πάντα. Έτσι, ότι εύχεστε και προσδοκάτε να αλλάξουν τα πράγματα προς το καλό. Να αποκατασταθεί η ηρεμία ξανά και η ισορροπία στη ζωή σας. Για να το δούμε. 3 κούπα. Πω, κοιτάξτε απεικόνιση ρε παιδιά. Τρελαίνεστε κι εσείς μαζί μου με αυτές τις κάρτες ή μόνοι μου τρελαίνομαι. Λοιπόν, 5 πεντάκτηνα. Εδώ είναι λίγο περίεργο αυτό το μανιταράκι, τέλος πάντων και πολύ σκοτεινό. Θα ήθελα ένα τικ, δεν ξέρω τι, ένα κλικ μάλλον. Να, το βρήκα παιδιά, εντάξει. Ένα κλικ πιο φωτεινές θα τις ήθελα. Εντάξει, αυτή δεν έχει πρόβλημα, πολύ ωραία είναι, φωτεινή. Αλλά αυτές που είναι πολύ σκούρες θα τις ήθελα ένα κλικ. Λοιπόν, 2 μπαστούνι. Και αυτή καλή είναι, φωτεινή είναι και αυτή. Βασιλιάς κούπα, μάλιστα. Θάνατος, δεν θέλω να φοβάστε ποτέ την κάρτα του θανάτου. 8 μπαστούνια, πάρα πολύ ωραία. Θέλω να σημειώσω εδώ κάτι αναφορικά με την κάρτα του θανάτου, γιατί μελετούσα, μια και ετοιμάζω για κάποιους, για κάποιες, τα ετήσια προσωπικά ανοίγματα. Διάβαζα λοιπόν μια συνάδελφο στην Αμερική, η οποία έλεγε, αναφερόταν στην κάρτα του θανάτου, γιατί την είχε εμφανιστεί ανήμερα στα γενέθλιά της. Έτσι, κάτι ήθελε να ρωτήσει, κάτι αυτό, και εμφανίστηκε η κάρτα του θανάτου. Και ακριβώς αυτό αναλύει ότι πόσο πολύ δεν σημαίνει κάτι αρνητικό, αλλά αναφέρεται σε μια μεταμορφωτική φάση ζωής. Και φυσικά εκείνη, έχοντας όλη αυτή τη γνώση και την εμπειρία, είναι μια κάρτα που την αγαπάει πάρα πολύ και τη θέλει να εμφανίζεται, γιατί ακριβώς επιθυμεί στη ζωή της να περνάει σε επόμενα μεταμορφωτικά στάδια, γιατί αυτή είναι και η εξέλιξή μας, έτσι. Δεν μπορούμε να είμαστε σταθεροί πάντοτε στα ίδια σε όλη τη διάρκεια της ζωής μας. Λοιπόν, κλείνει η παρένθεση, πάμε εδώ να δούμε. Παιδιά, θα έρθει η αλλαγή, σας το λέω, έτσι, να μην σας κρατάω σε αγωνία. Η αλλαγή θα έρθει. Εδώ κλείνουμε με το 8 μπαστούνια, που είναι η super wow κάρτα που αναφέρεται σε, ονομάζεται ταχύτητα, φέρνει εξελίξεις απρόσμενες, γρήγορες, εκπλήξεις και βέβαια παραδοσιακά θεωρείται μια πολύ θετική κάρτα. Πάμε όμως να τα πάρουμε με τη σειρά. Ίσως όλο αυτό που είδαμε στις πρώτες ενέργειες να αναφέρεται τελικά σε μία σχέση, αναφορικά με εσάς λέω, έτσι, σε μία σχέση που μπορεί να ήσασταν το τρίτο πρόσωπο ή ο άλλος άνθρωπος να είναι το τρίτο πρόσωπο. Μία σχέση που σας έδωσε χαρά και στους δυο σας, αλλά και έναν βαθύ προβληματισμό. Είναι σωστή η στιγμή που συναντηθήκατε με αυτόν τον άνθρωπο? Μπορείτε να δείτε τις εξελίξεις
μαζί. Το μαζί, το περπατάμε μαζί, το είμαστε μαζί, μπορούμε να είμαστε μαζί. Το 2 των ράβδων μας δηλώνει έναν πολύ έντονο προβληματισμό, ακόμη, ενισχύοντας ακόμη περισσότερο αυτά τα πρώτα που σας έχω πει. Και ξαφνικά είναι σαν να γίνεται μια απίστευτη μεταμόρφωση και ένας βασιλιάς κούπα επιστρέφει στη ζωή σας. Δεν ξέρω για ποιες ή για ποιους έχει σημασία το ζώδιο, γιατί, παιδιά, το μοναδικό ζώδιο εδώ είναι το ζώδιο του Σκορπιού. 2 φορές. Με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. Βασιλιάς κούπα και η κάρτα του θανάτου. Λοιπόν, για κάποιους κάτι θα σημαίνει αυτό. Τώρα από εκεί και πέρα είπαμε ότι η κάρτα του θανάτου δηλώνει την μεταμόρφωση και πολλές φορές στις σχέσεις δηλώνει και την αναγέννηση μιας σχέσης σαν να ξαναγεννιάται από τις τάχτες της. Σαν να ξεκινάτε από την αρχή, σαν να πρωτογνωρίζεστε και είστε μαζί και πάρα πολύ καλά. Το 8 μπαστούνι είναι μια κάρτα η οποία έχει συνδεθεί, όπως σας είπα, έτσι με ραγδαίες εξελίξεις. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο και με τις σύγχρονες επικοινωνίες, με τα μηνύματα, θα έχετε άμεσα, πάρα πολύ γρήγορα, δηλαδή, τι να σας πω, μέσα στη μέρα, μέχρι αύριο, άμεσα επικοινωνία από τον βασιλιά κούπα που περιμένετε ή τη βασίλισσα κούπα που περιμένετε. Επίσης, εξαιτίας της όλου αυτού του ξαφνικού, της έκπληξης, του αναπάντεχου κλπ. Έχει συνδεθεί η κάρτα και με τον κεραυνοβόλο έρωτα. Έρχεται λοιπόν η αλλαγή που περιμένετε κι εσείς και χαίρομαι πάρα πολύ που έχουμε ένα τόσο ωραίο και θετικό άνοιγμα. Μία ακόμη καρτούλα και κλείνουμε και αυτό το άνοιγμα. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ έχουμε μία εξέλιξη, παιδιά. Γιατί είναι η δεύτερη φορά που ανοίγουμε την ίδια κάρτα. Την ανοίξαμε πρώτα εδώ με τα μανιτάρια, αυτά τα σκοτεινά. Και εδώ την ανοίγουμε στην μετά ταρό. Στην κλασική ταρό αυτή η κάρτα απεικονίζεται με τον Γεωργό, ο οποίος κάθεται κάτω εκεί. Φυσικά δεν υπάρχει πουθενά αυτά τα πεντάκτηνα, γιατί δεν ξέρει ακόμα, έχει σπείρει, αλλά δεν ξέρει τι θα γίνει. Θα φυτρώσουν οι σπόροι, τι θα γίνει άραγε. Εδώ όμως, όπως βλέπετε, έχει γεμίσει καρπούς το χωράφι του και επιστρέφει κρατώντας ένα πεντάκτηνο έτσι, στα χέρια του. Άρα, εδώ έχουμε μία πάρα πολύ ωραία εξέλιξη, πολύ θετική εξέλιξη, γιατί δείχνει ότι άξιζε η αναμονή σας, ότι θα ανταμοιφθείτε για όλα όσα έχετε προσφέρει και κυρίως αυτό είναι το μήνυμα, γιατί τα εφτάρια στην ταρό συνήθως είναι είτε προκλήσεις είτε εμπόδια που καλούμαστε να ξεπεράσουμε. Το εμπόδιο που βάζει η συγκεκριμένη κάρτα είναι η αναμονή, γιατί είναι πεντάκτηνα και καθυστερούν πάρα πολύ στις εξελίξεις τους. Και λέει ότι πρέπει να αναπτύξετε την ικανότητα, να ξεχωρίζετε πότε η υπομονή σας θα ανταμοιφθεί και πότε περιμένετε άδικα. Εδώ λοιπόν έχουμε και απάντηση ότι η υπομονή σας θα ανταμοιφθεί και ο βασιλιάς ή η βασίλισσα κούπα θα επιστρέψουν στη ζωή σας και μάλιστα πάρα πολύ σύντομα. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.